Καλώς ήρθατε στο Θωμαίδης Trail. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Ελπίζω να είστε σε μια φάση όσοι κάνατε τον Όλυμπο και να ευχαριστήσετε τον τερματισμό σας. Ελπίζω οι υπόλοιποι που θα πάτε στο Ζαγόρι να προετοιμάζεστε και να πάνε όλα καλά. Όσοι έχετε τελειώσει τις αγωνιστικές υποχρεώσεις και στην παραλία, μια χαρά είστε κι εσείς, εκεί που είστε. Εμείς είμαστε όμως εδώ. Είμαστε εδώ για σας, να σας δείξουμε νέα πράγματα που θεωρούμε ότι πρέπει να ξέρετε και ξέρετε ότι είμαστε ψαχτήρια, μας αρέσουν πάρα πολύ τα νέα πράγματα να σας φέρνουμε και τα ιδιαίτερα πράγματα. Είμαστε εδώ λοιπόν σήμερα, έχουμε καλεσμένη μία εταιρεία από τον Καναδά. Καλά το λέω? Σωστά. Καναδάς. Λοιπόν, και έχουμε μαζί μας σήμερα την NAC. Μπράβο, NAC. Πάμε να φέρουμε τα προϊόντα. Δεν θα τα παρουσιάσουμε ακόμα αναλυτικά. Θα τα βάλουμε εδώ μαζί μας. Να τα βλέπετε κι εσείς. Παιδιά, εντάξει, θα πάθετε πλάκα με το σημερινό βίντεο. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία τα προϊόντα και γευστικά, θα τα πούμε όμως αναλυτικά. Επέλεξα σε αυτό το βίντεο να μην σας μιλήσω μόνος μου για την NAC. Έχω φέρει εδώ στο στούντιο μαζί μας σήμερα καλεσμένο τον Γρηγόρη τον Αποστολίδη. Είναι ο εισαγωγέας της NAC στην Ελλάδα. Και θα ήθελα να βγάλουμε το βίντεο λίγο παρέα, διότι η NAC είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση εταιρείας. Δεν είναι μια εταιρεία που έχει διατροφικά προϊόντα αθλητικά κοινά. Έχουν κάτι το διαφορετικό και θέλω να μας τα πει ο Γρηγόρης λίγο, οπότε θα το αφήσω λίγο χώρο εδώ και θα τον φέρω στην παρέα μας. Πάμε Γρηγόρη, έλα. Νάτος. Τι κάνεις Νικόλα? Καλώς ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Χάρηκα πάρα πολύ. Κι εγώ. Πώς φαίνεται εδώ η φάση? Πολύ ωραία. Εντάξει. Πραγματικά είναι όλα έτσι όπως πρέπει και χαίρομαι. Ταπεινό, μικρό στοντιάκι. Μια χαρά, δεν χρειάζεται κάτι παραπάνω. Εντάξει, σупερ, εδώ. Αυτό που μετράει περισσότερο είναι οι γνώσεις που προσπαθείς να μεταλαμπαδεύσεις στον κόσμο. Αυτό μετράει. Πολύ σημαντικό. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ και εμένα να μαθαίνω νέα πράγματα και να τα μοιράζομαι με τους φίλους μου και τους γνωστούς μου. Αλλιώς δεν δουλεύει. Και τα τρεϊλόπαιδα. Όλα τα θωμαειδόπαιδα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να πούμε δύο λόγια για τον Γρηγόρη. Ο Γρηγόρης είναι δρομέας μεγάλων αποστάσεων, ultra runner. Ο λόγος ο οποίος επέλεξε λοιπόν να φέρει την NAC ήταν κάτι το οποίο το ήθελες και για τον εαυτό σου. Ακριβώς. Μπράβο. Ακριβώς. Δηλαδή, ουσιαστικά, ξέρεις, προσπαθούσα να βρω πράγματα, να χρησιμοποιήσω πράγματα πάνω στους αγώνες προϊόντα, τα οποία δεν με καλύπτανε και κυρίως δεν με καλύπτανε, ας δώσω ένα tip από τώρα, γιατί είχαν μόνο υδατάνθρακες μέσα, ξέρεις, τα προϊόντα. Και έτσι, όταν τρέχεις, ξέρεις, 20 ώρες, 15 ώρες, γιατί τα ultra είναι συνήθως πάνω από 14 ώρες έτσι, προσπάθειες, σίγουρα χρειάζεσαι μια πιο ολοκληρωμένη διατροφή. Και είχα έτσι πρόβλημα. Εδώ υπάρχει ένα σύννεφο τώρα που είπες για τις 15-16 ώρες. Βλέπω πολλούς δρομείς φίλους μου που συζητάμε και μου λένε τα προϊόντα της NAC, όχι μωρέ, δεν μας κάνουνε. Λένε, είναι για ultra αποστάσεις, για πολλές ώρες. Νομίζω είναι θολό το τοπίο. Όταν κάνεις ένα μαραθώνιο βουνού, έτσι, ένας μεσαίος δρομέας, μεσαίας δυναμικής δρομέας, θα κάνει 8 ώρες, 7 ώρες, 9 ώρες. Είναι και αυτό μια μεγάλη απόσταση. Σωστά. Χαίρομαι που μου κάνεις την ερώτηση αυτή, γιατί εμείς λέμε ότι τα προϊόντα μας είναι για προσπάθειες ουσιαστικά πάνω από 3 ώρες. Γιατί σε μια προσπάθεια. Σαφώς. Και λέμε προσπάθεια, δεν λέμε μαραθώνιο, γιατί για μένα ο μαραθώνιος μπορεί να είναι 3,5 ώρες, για κάποιον άλλο μπορεί να είναι 2 ώρες και 10 λεπτά. Έτσι. Οπότε γι' αυτό λέμε για προσπάθειες πάνω από 3 ώρες, γιατί ουσιαστικά μέχρι τις 3 ώρες δεν θέλεις και πολλά πράγματα. Έτσι. Θα κάψει υδατάνθρακα. Μπράβο. Κάποιοι μάλιστα αθλητές, καλοί αθλητές, σε 5 ή 10 δεν παίρνουν καν τζελάκι, για να καταλάβεις, έτσι. Έτσι. Λοιπόν, οπότε, ναι, μιλάμε για προσπάθειες πάνω από 3 ώρες. Εκεί αλλάζουν πολλά πράγματα. Άρα, σαφέστατα, δεν μιλάμε μόνο για ultra. Απλά η εταιρεία μας, επειδή έχει κάνει συνεργασία με το UTMB, που έχει 41 αγώνες, ένα καλεντάρι σε όλο τον κόσμο και αφορά οι αγώνες ultra, γι' αυτό κάποιοι ίσως λένε αυτό που λες. Από τη στιγμή βέβαια επίσης, το λέω για τον κόσμο αυτό, που ένα προϊόν είναι καλό όταν τρέχεις 15 και 20 ώρες, σίγουρα είναι καλό και όταν τρέχεις 3 ώρες. Έτσι. Σαφώς. Γιατί να μην σου κάνει. Ακριβώς. Για τις 3 ώρες, μόνο στις 15 δουλεύει. Επέλεξες λοιπόν να εισάγεις την NAC. Τι σε έκανε, τι είδες πάνω σε αυτή την εταιρεία? Ναι. Και εγώ έχω δει κάποια πράγματα, θα μας πεις όμως εσύ. Ναι, οκ. Καταρχήν, το πρώτο που είδα ήταν ότι είχε πράγματα τα οποία τα χρησιμοποιούσα εγώ.
είδη. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ έχω σταματήσει να χρησιμοποιώ τζελάκια αρκετά χρόνια. Πολύ σπάνια παίρνω τζελάκια. Και χρησιμοποιώ αντί αυτού φρουτοπολτούς από τα σούπερ μάρκετ που είναι για τα μωρά. Γιατί είναι ένα πολύ υγιεινό προϊόν. Έχει μέσα τα υδατάνθρακα. έπαιρνα και εγώ επιστήμη αυτά. Κάτι είναι Nestlé, κάτι. Ναι, ακριβώς. Και είδα αυτή η εταιρεία έχει αυτό το πολτό. Ακόμα και άλλα όμως πράγματα. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, μέσα στους αγώνες από κάποια στιγμή και μετά, άρχισα και έπαιρνα αμινοξέα σε χάπια ή πρωτεΐνη σε ροφήματα. Είχα σκόνη δηλαδή πρωτεΐνης και την ανακάτευα και για κάποια, ξέρω εγώ, σε μία ώρα έπαιρνα αυτό το ρόφημα. Και είδα ότι όλα αυτά που εγώ τα χρησιμοποιούσα μέσα στους αγώνες, τα είχαν μέσα στα προϊόντα τους. Όλα σε ένα. Ακριβώς, όλα σε ένα. Όλα σε ένα, βέβαια. Όλα σε ένα. Για να συνέχισε. Αυτό ήταν το κύριο αφήγημα που μου άρεσε που είχε η εταιρεία. Δηλαδή δεν ήταν μία ακόμα εταιρεία που απλά έχει προϊόντα με υδατάνθρακες και έλεγε ότι εγώ έχω τους περισσότερους υδατάνθρακες, το οποίο θα το πούμε και παρακάτω, φαντάζομαι, είναι λάθος. Δηλαδή το να συζητάμε για την ποσότητα των υδατανθράκων. Δηλαδή, όταν έχω ένα τζελάκι και λέω εγώ έχω ότι 25 γραμμάρια και άλλος μπορεί να έχει 35, μπορεί να είναι και λάθος αυτό. Μπορεί, δεν λέω ότι είναι λάθος, μπορεί να είναι και λάθος. Οι εγκαταλείψεις σε έναν μεγάλο αγώνα, ειδικά στους ούλτρα αγώνες, πολλές φορές ακούμε κάποιος ότι οφείλεται σε στομαχικές διαταραχές, οφείλεται σε διατροφικά λάθη που έχουν κάνει. Πώς απαντάει η NAC σε αυτό το θέμα? Ναι. Χαίρομαι πάλι που κάνεις αυτήν την ερώτηση. Είσαι καλός τελικά. Είσαι καλός. Ναι, είμαι διαβασμένος. Να ξέρεις ότι και περισσότεροι το κοινό του Θωμαίδη Στρέλ είναι πολύ διαβασμένοι, είναι διαόλια. Προφανώς. Και περιμένουν από τους αξίζεις. Ναι, περιμένουν από τον Γρηγόρη κάτι καλό. Ναι. Κοίταξε να δεις. Αυτό είναι ακριβώς γιατί χρησιμοποιούν προϊόντα που έχουν μόνο υδατάνθρακα. Καλά, πρώτα απ' όλα προφανώς και μπορεί να κάνουν λάθος στη διατροφή. Και είναι σημαντικό να τονίσω, θα τον αναφέρω, ότι καλό είναι όποιος τρέχει αρκετές ώρες αγώνες που είναι προσπάθειες πάνω από 3-5 ώρες, όπως είπα, να πάνε και σε ένα διατροφολόγο. Είναι σημαντικό αυτό. Δεν είμαστε διατροφολόγοι. Ακριβώς. Δεν είμαστε διατροφολόγοι. Είμαστε καλά διαβασμένοι στα προϊόντα μας, ακριβώς, αλλά όχι διατροφολόγοι. Έτσι. Οπότε λοιπόν κάποιοι σίγουρα κάνουν λάθος στη διατροφή τους μέσα στον αγώνα. Ένα όμως πολύ σημαντικό λάθος είναι, όπως είπα, ο υδατάνθρακας. Το να παίρνεις μόνο υδατάνθρακα. Τι γίνεται, αμέσως, ας το πω πολύ απλά, σου δίνει ενέργεια, οπότε ουσιαστικά σου κάνει ένα ανέβασμα, αλλά μετά όμως σου κατεβάζει πάλι την απόδοση. Οπότε τα λεγόμενα. Απότομα. Ακριβώς. Μάλιστα, όσο πιο απότομα, Νίκο, ανεβαίνει αυτή η ενέργεια, τόσο το ίδιο απότομα, αν θέλεις, πέφτει και η απόδοσή σου. Οπότε λοιπόν κάνεις τα λεγόμενα, όπως λένε στο εξωτερικό, spikes. Δηλαδή λέγονται spikes αυτά, κατάλαβες, κορυφώσεις. Όταν λοιπόν κάνεις αυτές τις κορυφώσεις, δεν είναι καλό ούτε για το στομάχι σου, αλλά ούτε και για την απόδοσή σου. Έτσι λοιπόν, κάποια στιγμή είτε θα έχεις στομαχικά προβλήματα, είτε θα πέσεις σε τοίχο, είτε μπορεί να πάθεις το λεγόμενο sugar crash. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω γι' αυτό. Το διαβάζω πολύ συχνά. Είναι πολύ σημαντικό τον όρο. αυτό. Ναι, ακριβώς. Ναι. Δεν υπάρχει όρος ελληνικός, τουλάχιστον δεν ξέρω εγώ. Μπορούμε να τον αντιστοιχίσουμε με την υπογλυκαιμία. Εγώ το έχω πάθει 2 φορές αυτό. Γι' αυτό και ξέρεις, άρχισα να ψάχνουμε. Και πώς το έχω πάθει, πήρα ένα τζελάκι. Ήμουνα βέβαια, είχα αδειάσει λίγο. Πήρα ένα τζελάκι, μου ανέβασε απότομα την ενέργεια στο σώμα μου, οπότε την απόδοση και κατευθείαν άρχισα να είχα τάση λιποθυμία, ζαλάδα κτλ. Κάθισα κάτω και πέρασε κάποια ώρα μέχρι να συνέλθω. Το έχω πάθει 2 φορές αυτό. Η NAC πώς απαντά σε αυτό? Η NAC λοιπόν απαντάει σε αυτό με την πλήρη διατροφή. Και αυτό ήταν το κύριο που με τράβηξε, που είπα και στην αρχή, στο να τη χρησιμοποιήσω. Τι σημαίνει πλήρη διατροφή? Δεν έχει μόνο υδατάνθρακα. Καταρχήν, ο υδατάνθρακας που έχει, να ξεκινήσουμε από εκεί, δεν είναι απλός. Διότι οι περισσότερες εταιρείες έχουν μια πατέντα συγκεκριμένη, χρησιμοποιούν δυσυστατικά. Χρησιμοποιούν, ναι, αλλά τα συστατικά αυτά, όπως λες, είναι μόνο απλοί υδατάνθρακες. Δηλαδή ζάχαρη ουσιαστικά. Έτσι, θα το πω πολύ απλά. Έτσι. Λοιπόν, εμείς δεν χρησιμοποιούμε μόνο απλή, η οποία σου αυξάνει την απόδοση άμεσα. Χρησιμοποιούμε και σύνθετους, οι οποίοι σου αυξάνουν σταδιακά την απόδοση. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτό το συνδυασμό. Και γρήγορα να πάρεις ένα μπουστάρισμα, αλλά αυτό το μπουστάρισμα να ανέβει ομαλά, όμορφα, να μην σου κάνει το spike. Να διαρκέσει. Και να μείνει ψηλά, να διαρκέσει, όπως λες πολύ σωστά. Μετά έχουμε και πρωτεΐνη μέσα, αμινοξέα δηλαδή, και ηλεκτρολίτες. Μάλιστα, οι ηλεκτρολίτες, επειδή πολλοί με ρωτάνε, είναι ουσιαστικά όταν μιλάμε για μια μέρα που έχει normal καιρό, όχι με καύσωνα, σε καλύπτουν απόλυτα ανά ώρα αυτά που πρέπει να πάρεις. Παιδιά, είναι πραγματικά όλα σε ένα. Διάβασα λίγο την περιεκτικότητα ηλεκτρολιτών που έχει το Drink Mix, θα τα πούμε και στην πορεία αναλυτικά.
είναι τεράστια ποσότητα. Ακριβώς. Δηλαδή σε καλύπτει σαν να έχει βάλει ταμπλέτα. Ακριβώς. Μέσα σε μπουκαλάκι. Ακριβώς. Έχει το λεγόμενο Big Four μέσα από ηλεκτρολίτες, τους έχει όλους. Οπότε εγώ πλέον δεν παίρνω. Δηλαδή σε αγώνες που έχω. Γιατί ξέρεις, τα δοκιμάζω κιόλας εγώ. Κάνω και τα πειράματά μου να δω. Μην λέω στον κόσμο πράγματα που δεν ισχύουν. Πρώτα θα φάμε εμείς και μετά οι υπόλοιποι. Ακριβώς. Εγώ τα έχω δοκιμάσει τα προϊόντα. Τα δούλεψα στον Όλυμπο. Πολλοί με ρωτάτε και στα σχόλια του βίντεο του Ολύμπου πώς ακριβώς τα χρησιμοποίησα. Θα σας πω και τη σειρά που τα χρησιμοποίησα στη συνέχεια. Και ήρθα εδώ πλέον και με προσωπική άποψη. Σίγουρα εσύ θα μας πεις, με βοήθησαν απίστευτα. Και αυτό που λες, ένιωσα σε όλο τον αγώνα ότι είχα μια σταθερότητα. Δεν έπεσα, δεν είχα σε καμπανεβάσματα, ούτε στομαχικές διαταραχές, ούτε τίποτα. Μου κάτσανε πάρα πολύ και πολύ γευστικά. Να το πούμε γι' αυτό. Ναι, γιατί και το γευστικό έχει πολύ μεγάλη σημασία, παιδιά. Θα μπορούσα να πάρω αυτά που έπαιρνα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία. Γρηγόρη, να σου πω, κάποια στιγμή λίγο τα βαρέθηκα. Δηλαδή, έπαιρνα κάποια προϊόντα συνέχεια και λέω ρε παιδιά, άνθρωποι είμαστε, να κάνουμε μια αλλαγή. Και εκεί έψαχνα και κατέληξα και λέω, θέλω νακ. Λόγω αλλαγής γεύσης. Τώρα, μετά από εκεί, άλλαξε ιστορία. Η γεύση είναι σημαντική, πολύ σωστά το αναφέρεις, γιατί είσαι κουρασμένος, πολλές φορές και αγχωμένος, οπότε το να πάρεις ένα προϊόν που είναι νόστιμο, σίγουρα είναι σαν να έχεις πάρει ένα επιπλέον τζελάκι, να το πω έτσι. Πολύ απλά. Σου ανεβάζει τη διάθεση. Ακριβώς. Όμως, θέλω να πω ότι η πλήρης διατροφή παίζει ρόλο στο ότι μειώνει τον γλυκαιμικό δείκτη. Γελάω τώρα, με γελάω γιατί σε έχω μετά. Ναι, γιατί ας πούμε θα μιλήσω για το πολύ ωραίο ελληνικό προϊόν που λέγεται μέλι. Αυτό θέλω να σου πω. Μπράβο. Το μέλι, παίρνουν μέλι κάποιοι. Έτσι λένε θα πάρω μαζί μου μέλι. Λάθος. Λάθος. Έχει πολύ ψηλό γλυκαιμικό δείκτη. Ας πούμε απλά αυτό στον κόσμο ότι όσο πιο ψηλός είναι ο γλυκαιμικός δείκτης σε ένα προϊόν, τόσο πιο απότομα σου δίνει την ενέργεια στο σώμα σου. Και όπως είπαμε από την αρχή, τόσο και απότομα την χάνεις. Και όσο πιο χαμηλός είναι ο γλυκαιμικός δείκτης, συμβαίνει το ανάποδο. Ένα προϊόν με ψηλό γλυκαιμικό δείκτη, όπως είναι το μέλι, φαντάζομαι ότι το μέλι δεν το ξέρω ο κόσμος, έχει πιο ψηλό γλυκαιμικό δείκτη και από τη ζάχαρη ακόμα. Αν όμως αυτή την κουταλιά μέλι την βάλεις σε μια φέτα ψωμί με ένα βούτυρο ή με ένα ταχίνι, αλλάζει εντελώς ο γλυκαιμικός δείκτης, μειώνεται. Άρα λοιπόν, γιατί έχεις το βουτυράκι που είναι το λίπος, ας το πούμε πολύ απλά, το έχεις ψωμί. Την πρωτεΐνη επίσης, σου από την ταχίνη σου. Ακριβώς. Οπότε λοιπόν χρησιμοποιούμε την πλήρη διατροφή, τη χρησιμοποιούμε για αυτό το λόγο, για να έχουμε χαμηλό γλυκαιμικό δείκτη. Σωστός. Εντάξει. Να τα δούμε τα προϊόντα. Βεβαίως. Φέρτε από εδώ. Γρηγόρη. Μ' αρέσουν τα ρουτάκια μου. Χαίρεψε, έτσι. Για πάμε. Λοιπόν, θα ξεκινάω το αγαπημένο μου. Ξεκίνησες από το νούμερο ένα προϊόν, ας πούμε. Από το αγαπημένο μου, τυχαίο. Λοιπόν, πουρές. Η συσκευασία πάρα πολύ βολική. Ανοίγει με το πλαστικό καπάκι και ξανακλίνει όποτε το θες. Εγώ, ας πούμε, στον Όλυμπο το έτρωγα σε 10 λεπτά μέσα σε 2-3 ρουφιξιές. Δεν το πήρα όλο μαζί απευθείας. Εδώ έχουμε 200 θερμίδες. Έχουμε 26 γραμμάρια υδατάνθρακα, 5 γραμμάρια πρωτεΐνη, νομίζω ότι τα έχει όλα. Ακριβώς. Λοιπόν, το κρατάμε εδώ. 2 γεύσεις. 2 γεύσεις. Μήλο σιρόπι σφένδαμου και αυτό που δείχνεις εδώ είναι η γλυκοπατάτα κολοκύθα, η πιο αλμυρή γεύση. Εγώ είχα πάρει το μήλο. Βάφλα. Το επόμενο αγαπημένο μου προϊόν, πάρα πολύ μαλακό να το μασίσεις. Έχουμε 140 θερμίδες. Μπορείς να ξεκινήσεις να χρησιμοποιείς τη βάφλα Σωστά. όταν είναι να ξεκινήσεις να χρησιμοποιείς τα προϊόντα της ΣΝΑΚ. Δηλαδή θυμάμαι ότι σε είχα ρωτήσει στον Όλυμπο που σε βρήκα και μου λες Νίκο πριν τις 2 ώρες μην πάρεις κάτι προϊόν ακόμα δικό μου. Σωστά. Στις 2 ώρες μου λες ξεκίνα με τη βάφλα που είναι λίγο ευγενική με το στομάχι. Βαφλίτσες. Βαφλίτσες 4 γεύσεις, σιρόπι σφένδαμου, βανίλια, αλμυρή καραμέλα και σοκολάτα. Γενικότερα θέλω να πω, όσο ανοίγεις το κουτί το επόμενο, ότι όλες μας οι γεύσεις δεν είναι πολύ γλυκές. Είναι υπόγλυκες, δεν είναι πολύ γλυκές και προφανώς με στόχο και σκοπό. Θα σε πάω τώρα σε ένα υπερόπλο, drink mix. Τα έχει όλα. Αυτό εδώ το βάζεις στο μπουκαλάκι σου. Σωστά. 500 ml νεράκι πριν ξεκινήσεις, το ένα μπουκάλι σου θα είναι με το drink mix και έχει παιδιά μέσα τα πάντα. Να σας πω τι έχει απλά το drink mix, θα πάθετε πλάκα. 250 θερμίδες, 650 mg από ηλεκτρολίτες που είναι μεγάλη ποσότητα. Παίρνουμε 1300 mg BCAA, πολύ σημαντικό και αυτό.
νομίζω δεν θες κάτι άλλο. Ναι. Τα έχεις όλα σε ένα. Και αυτό σε τι διάστημα το πίνεις, ας πούμε, το έχεις το πιπιλάς εδώ πέρα? Κοίταξε, εγώ αυτό που κάνω είναι, έχω στο μπουκάλι μου είτε... Αντικαθιστά κάποιο τζέλ αυτό ή... Βεβαίως, αυτό καταρχήν έχει μέσα 55 γραμμάρια υδατάνθρακα. Περίπου χρειαζόμαστε 70 γραμμάρια υδατάνθρακα ανά ώρα. Άρα με 55 γραμμάρια για παράδειγμα. Και το μπουρέ φτάνει στα 70, στα 80 φτάνεις. Γιατί είναι 25 πες και 55, φτάνει στα 80. Τούρμπο. Ναι. Εδώ να πω κάτι, γιατί είναι, αυτά τα σακουλάκια που πιάνεις έχουν έρθει τις προηγούμενες μέρες. Είναι καινούργια σύσταση πλέον. Αλλάξαμε τη σύσταση, την πρωτεΐνη. Έχει μέσα πρωτεΐνη από κανόλα, έτσι για να ξέρει και ο κόσμος, που θεωρείται με έρευνες ότι είναι η καλύτερη πρωτεΐνη για τους αθλητές, για τους δρομείς βασικά. Και πλέον πραγματικά με ένα κουταλάκι και 2-3 γυροβολιές το ανακατεύεις. Είναι εξαιρετικό. Σαν γεύση δεν έχει αλλάξει κάτι πάντως. Παραμένει το λάιμ και το καρπούζι. Σου μ' άρεσαν κουτάκια. Μπάρα της ΝΑΚ. Γεύσεις πες μου. Γεύσεις έχουμε φυστικοβούτυρο σοκολάτα, μούρα και νατς. Έχουμε μετά τις δύο γεύσεις με καφεΐνη μέσα που είναι η καραμέλ μακιάτο και η μόκα. Και μόλις παραλάβαμε και άλλες δύο γεύσεις. Σοκολάτα μπανάνα. Σοκολάτα μπανάνα και σοκολάτα αμύγδαλο. Σοκολάτα μπανάνα. Σοκολάτα μπανάνα. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσω ότι έχουν μια πάρα πολύ εύκολη κατάποση. Σωστά. Περίπου 3 μπουκές. Χαίρομαι που ξεκινάς από αυτό. Μοιρασμένες 3 μπουκές την έφαγα όλη. Έχει πάρα πολύ μαλακή υφή και μιλάμε για 200 θερμίδες, 22 γραμμάρια υδατάνθρακα και 7 γραμμάρια πρωτεΐνης. Είναι πολύ μάτσο μπάρα. Είναι όντως. Είναι για πιο μετά, δηλαδή είναι για μεσημεριανό. Δηλαδή σε έναν αγώνα 8 ώρων, νομίζω. Μετά την τέταρτη, πέμπτη, ανάλογα και τον οργανισμό και το στομάχι που έχεις. Πάντως χαίρομαι που είπες αυτό με την κατάποση. Και είδες ρε παιδί μου, άμα τα έχεις χρησιμοποιήσει τα προϊόντα, τελικά τα παρουσιάζεις και πιο σωστά. Μπορεί αυτή τη στιγμή να δοκιμάσουμε μια μπάρα εδώ και να πούμε τι ωραία και να πάμε μετά σε έναν αγώνα και να μην μπορούμε να την καταπιούμε για παράδειγμα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Παρεμπιπτόντως εδώ να πούμε μια που λέμε για την κατάποση και όλα αυτά, ότι τα προϊόντα, αλλά δεν το αναφέραμε στην αρχή, είναι σημαντικό. Είναι όλα εντελώς φυσικά. Δεν έχουν καμία χημεία μέσα, φυτικής προέλευσης. Εδώ έχουμε, σας αφήσω για το τέλος αυτό. Πολλοί μου λέγανε, ρε Νίκο, εντάξει όλα ωραία, όλα καλά, αλλά ρε φίλε... Το τζελάκι που έχουμε αγαπήσει όλοι που το ξέρουμε, ένα τζελάκι. Ένα τζελάκι δεν έχουμε ρε παιδιά. Είπατε τίποτα. Μας πετσόκοψες. Το είδα πριν 15 μέρες, 10 μέρες. Βασικά η πρώτη παρουσίαση ήταν στην έκθεση στον Όλυμπο. Είναι και αυτό μάτσο τζελ. Δηλαδή μιλάμε για ένα τζελ το οποίο έχει 200 θερμίδες. Είναι και μεγάλη συσκευασία. Νομίζω δεν υπάρχει άλλο τζελ με 200. Μπορεί να κάνω λάθος με μια επιφύλαξη, δεν υπάρχει άλλο τζελ με 200 θερμίδες. 200 όχι. Έχει 27 γραμμάρια υδατάνθρακα. Πολύ δυνατό. Μιλάμε για 350 mg ηλεκτρολίτες, 235 mg BCAA, πολύ σημαντικό και αυτό, και 2 γραμμάρια πρωτεΐνης. Δεν ξέρω. Το τζελ το βλέπεις μεταξύ μπάρας και πουρέ. Πώς θα το κατέτασες στη διατροφή σου? Καταρχήν έχουμε ένα app μέσα στο nac.com, το οποίο έχει πάρα πολλούς αγώνες μέσα και που λες ότι θα συμμετέχω στον τάδε αγώνα και σου βγάζει διατροφή. Δίνεις και τα δικά σου χαρακτηριστικά. Πόσα κιλά είσαι προφανώς, εάν υδρώνεις και τι σου ταιριάζει περισσότερο, αν σου ταιριάζει η υγρή μορφή ή η στερεά μορφή. Το τζελάκι και οι σκόνες είναι ουσιαστικά περισσότερο για αυτούς που τους αρέσει η υγρή, να το πω έτσι, διατροφή, έτσι σε υγρή μορφή να το πω καλύτερα, και σίγουρα στην αρχή. Τις πρώτες ώρες περισσότερο. Οι ώρες είναι πολλές, παιδιά. Ναι, ακριβώς. Έχουμε να φάμε, έχουμε να πιούμε. Ναι. Μην στεναχωριέστε. Και ξέρεις, τα drink mix αυτά εδώ, πέρα από το κουβαλιόνται και εύκολα στο γυλαίκο, σου καλύπτουν πολύ εύκολα τους υδατάνθρακες που χρειάζεται 55 και τις θερμίδες. Καταρχήν, μιλάμε συνέχεια για υδατάνθρακες. Είναι λάθος αυτό. Δηλαδή, είναι πόσα γραμμάρια υδατάνθρακα, το ένα τ' άλλο. Και να ένα λάθος που κάνουμε και γιατί παθαίνουμε το sugar crash ή γιατί έχουμε στομαχικά προβλήματα, δεν κοιτάζουμε τις θερμίδες. Οι θερμίδες είναι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό. Και χρειαζόμαστε περίπου 300 θερμίδες την ώρα. Άρα λοιπόν εδώ με 200 θερμίδες και με ένα εκατοσταράκι, ας πούμε, η βάφλα έχει 140. Κάντε τους υπολογισμούς. Κάλυψες τις θερμίδες. Έτσι. Καταλαβες. Έχουμε και την πρωτεΐνη. Το recovery. Το recovery. Βαρύ πυροβολικό.
τελείωσες, τερμάτισες, γεύεσαι το τερματισμό σου, αλλά μετά recovery. Έτσι. Τι Είναι έχουμε πολύ μέσα? σημαντικό. Έχουμε γεύση βανίλια και γεύση σοκολάτα. Γεύση σοκολάτα και αυτή τον τελευταίο μήνα έγινε εισαγωγή και αυτή, παρουσιάστηκε και αυτή, να το πω καλύτερα. Και αυτό, όπως είπα, φυτικής προέλευσης, γιατί κάποιοι είναι και vegan, οπότε τους ενδιαφέρει αυτό και καλά να τους πούμε. Γρηγόρη, βλέπω παντού πρωτεΐνη. Το θεωρείς αναγκαίο? Ναι, εγώ το θεωρώ αναγκαίο για. Είναι αυτό που διαφέρει η εταιρεία, έτσι. Ναι, μιλάμε από όλες τις τώρα άλλες εταιρείες. για μεγάλες προσπάθειες, έτσι. Γι' αυτό και η εταιρεία, βέβαια, σαν marketing έχει προσανατολιστεί πάρα πολύ στο βουνό. Η πρωτεΐνη σε τι σε βοηθάει? Καθυστερεί την κόπωση πρώτα απ' όλα και αναδομεί τους μυς από τις, ας το πω με απλά λόγια να καταλαβαίνει ο κόσμος, τις ζημιές που παθαίνουν ενώ τρέχεις. Γιατί όσο περισσότερα τρέχεις, οι μυς σου καταπονούνται. Οπότε λοιπόν και καθυστερείς αυτή την καταπώνηση και αναδομείς τους μυς. Επίσης μην ξεχνάμε ότι ζούμε στον αιώνα της πρωτεΐνης. Όπου και να πας, Πρωτεΐνη. πρωτεΐνη. Μπαίνεις στο σούπερ μάρκετ μέσα εμπλουτισμένο σε πρωτεΐνη. Full πρωτεΐνη. Έτσι. Φρυγανιά με πρωτεΐνη. Ακριβώς. Η αθλητική διατροφή έχει μπει παντού πλέον και έχει καταλάβει όλο ότι είναι σημαντική. Νομίζω ότι ένας αθλούμενος και ένα σνακ μαζί του μπορεί να έχει. Ακριβώς. Δεν χρειάζεται να αθλείται την ώρα που το παίρνει. Σωστά. Και ειδικά τα δικά μας προϊόντα, εγώ ξέρεις πλέον τα χρησιμοποιώ και σαν σνακ το δεκατιανό που λέμε στην Ελλάδα. Από το να πάρω από το φούρνο μία μπάρα που δεν ξέρω τι έχει μέσα, εδώ πέρα έχει όλα τα στοιχεία. Τρώγε. Μην αρχίσω να τρέχω. Εδώ πέρα έχει όλα τα στοιχεία, ξέρεις τι τρως, είναι εντελώς φυσικό το προϊόν. Δηλαδή, εγώ καμιά φορά με δεν έχω φρουτοπολτό, ας πούμε, σε σπίτι. Όντως. Εμείς θα τρώμε και εσύ θα μας λες. Δεν θα ανοίγει έτσι, συγγνώμη, αλλά λίμωνο. Και να σου- Εδώ, ακόμα και το άνοιγμα. Και να σου πω ότι με δυσκόλεψε. Λοιπόν, παιδιά τον δυσκόλεψε, κοιτάξτε. Τον δυσκόλεψε. Ορίστε, κύριε μου. Έχουν πολύ εύκολο άνοιγμα όλες οι συσκευασίες, ακριβώς γιατί ξέρουμε ότι το χρειάζεται την ώρα που τρέχεις. Πώς με πετσόκοψε έτσι τώρα. Έχουμε πάρει το πιστοποιητικό, το certificate που λέμε και στο χωριό μου, ξέρεις, το certificate. Το πιστοποιητικό Β, το B δηλαδή στα λατινικά, το οποίο είναι ένα πιστοποιητικό που το παίρνεις πάρα πολύ δύσκολα και το παίρνεις μόνο αν έχεις προϊόντα με μεγάλη βιωσιμότητα και επίσης μετράει και το περιβάλλον που έχεις, συνθήκες εργασίας. Ναι. Και γενικότερα το έχουν πολύ λίγες εταιρείες, αλλά το βλέπω, το ακούω όλο και περισσότερο. Ας πούμε, το πήρε πρόσφατα και η Normal με τον ντύσιμο του Kilian, μπράβο, ναι. Normal. Ναι, όποιος ενδιαφέρεται, γιατί ξέρεις τι γίνεται, για μας που τρέχουμε βουνό, είναι η παιδική μας χαρά το βουνό, η φύση. Αν δεν την προστατεύσουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν το συζητώ. Εδώ να πούμε ότι στην περιγραφή του βίντεο θα σας έχουμε τα καταστήματα τα οποία προμηθεύει ο Γρηγόρης Αποστολίδης με νακ στην Ελλάδα. Αν είστε σε κάποια περιοχή, να δείτε αν είναι κάπου κοντά σας, να πάτε να τα βρείτε και φυσικά να τα δοκιμάσετε. Να μην τα παραγγείλετε μόνο μέσω ίντερνετ. Συν το swimmingsshop.gr του Γρηγόρη και να πούμε και για το δώρο. Ναι, το giveaway θα κάνουμε και ένα giveaway. Δεν θα σας άφηνα έτσι να ξέρετε. Καλά, δεν χρειάστηκε και πολύ να το πω. Λέω θα δώσουμε δώρο στα παιδιά. Θα δώσουμε δώρο στα παιδιά, λέει ο Γρηγόρης. Λοιπόν, διαλέξαμε λοιπόν να σας δώσουμε ένα τεμάχιο από κάθε γεύση, από κάθε είδος. Είναι ένας τυχερός δηλαδή θα κερδίσει. Ένα μεγάλο καλάθι, το οποίο θα έχει μπάρα από όλες τις γεύσεις, βάφλα από όλες τις γεύσεις, οι ηλεκτρολίδες μας 2 γεύσεις. Σωστά. Μπράβο. Θα έχουμε τα πάντα σε ένα μεγάλο καλάθι. Ένας τυχερός λοιπόν θα δοκιμάσει τα προϊόντα της ΝΑΚ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το giveaway. Εγώ ευχαριστώ. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να δίνω στα παιδιά μας πράγματα. Αυτά θα το συζητήσουμε μετά, θα γίνουν. Είμαστε καλυμμένοι. Εγώ νομίζω ότι ναι, είμαστε καλυμμένοι, εκτός και αν μου διαφεύγει κάτι, δεν ξέρω. Στα σχόλια. Ναι, Καλή σας όρεξη. όντως. Φιλιά πολλά. Ό,τι Εμείς απορία έχετε, παιδιά, πραγματικά στα σχόλια. στα σχόλια. Συνεχίζουμε να τρώμε. Stay on trails, παιδιά. Stay on trails. Να τρώει ο Θωμαίδης και στα παιδιά να μην δίνει. Πουλάκια μου. Πουλάκια μου. Με αυτό. Γιατί μαλάκα ξέρεις το δικό μου το ελάττωμα. Το έχω μεταφέρει, θα πάθει να ψήξει. Να φάω και να μιλήσω. Περίμενε, τι πατάω τώρα, μην το διαγράψω. Θα εκραγεί. Αποκλείεται να διαγράψεις. Κόκκινο. Ναι.